Σε αυτό το νησί με τις παραλίες, τις μαγικές, όσοι έχετε πάει, τις έχετε δει. Όσοι δεν έχετε πάει, εύχομαι να καταφέρετε να το κάνετε. Αξίζει, είναι εμπειρία η Μήλος. Εκεί θα συναντήσουμε τον κύριο Λεωνίδα Ξιντάρ, είναι ιδιοκτήτης ταβέρνας, ο οποίος το καλοκαίρι είναι στο νησί του, στη Μήλο, και όλο τον υπόλοιπο χρόνο ή κάποιους μήνες, εν πάση περιπτώσει, γυρίζει όλο τον κόσμο. Καλημέρα σας, καλημέρα Λεωνίδα, καλημέρα κύριε Ξιντάρα. Καλημέρα. Να σε λέω Φέι, να μιλάμε στο τελικό. Φέι. Και μόνο που έκανες, Λεωνίδα, αυτή την κίνηση και μας αγκάλιασες όλους εκεί από την ωραία σου πατρίδα με τη θάλασσα, μας κάλεσες. Ξέρεις ότι έχω μια ιδιαίτερη συμπάθεια στην οικογένειά σου. Κάτι έχω καταλάβει. Κάτι ξέρω. Έχω μια ιδιαίτερη συμπάθεια στην οικογένειά. Λοιπόν, πολλές καλημέρες από τον παράδεισο της Μήλου, το νησί των χρωμάτων, όπως είπες, με τις απίστευτες παραλίες. Ένα γεωλογικό θαύμα της φύσης, θα έλεγα εγώ. Και παρόλο που έχω ταξιδέψει πάρα πολύ, όπως το ξέρεις, νομίζω ότι η Μήλος ανήκει σίγουρα στα 10 πιο όμορφα μέρη στον κόσμο που έχω επισκεφτεί. Μη σου πω στην πρώτη 30 σίγουρα. Παρότι δεν έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, προσυπογράφω, είναι από τα πολύ ξεχωριστά νησιά της Ελλάδας. Θέλω να μας πεις, καταρχάς, εκεί που είσαι, τι είναι αυτό που βλέπουμε τώρα? Εδώ είναι το εστιατόριο που διατηρώ. Ναι. Ο μικρός Απόπλους. Εδώ είναι το πορτοφόλι που γεμίζει και το αδειάζω εγώ στα ταξίδια μου. Ωραία το λες. Έχουν ξεκινήσει, έρχονται οι τουρίστες? Η σεζόν έχει ξεκινήσει πολύ νωρίς φέτος. Εγώ έχω ανοίξει από τις 12 Απριλίου και είμαι γεμάτος κάθε μέρα. Μπράβο. Το νησί πλέον έχει αλλάξει κατηγορία. Μέσα από τα social media τα τελευταία χρόνια έχει εκτοξευθεί. Και δικαίως νομίζω, γιατί τόσα χρόνια κρυβόταν η ομορφιά της Μήλου. Και μέσα παραλίες, στον κόσμο. Σαν το ίδιο... Σαρακίνικο. Δεν υπάρχει τέτοια θάλασσα, τέτοιο σημείο σαν το Σαρακίνικο. Δεν ξέρεις αν είσαι στη γη. Στον πλανήτη Γη δεν ξέρεις αν είσαι. Παπάφραγκας και όχι μόνο. Όλα. Αν υπάρχουν 10 μέρη στον κόσμο μοναδικά, το Σαρακίνικο είναι μέσα στην κατηγορία. Βγήκαν μνήμες τώρα, Λεωνίδα, κατάλαβες. Ο καθένας θυμάται βουτιές, αρμύρες, καλοκαίρια. Έχει βουτήξει κανένας από το Σαρακίνικο εκεί? Εμείς και οι δύο. Όχι μαζί, χωριστά ενώ, σε χωριστές διακοπές. Το καταπληκτικό είναι πως γύρισα από το Σαρακίνικο στον Αδάμαντα. Πώς? Γιατί είχα το χάρτη τότε, όχι GPS και κινητά. Που έλεγε ότι μπορούσα να περάσω και, από έναν δρόμο. Ναι. Και όπως πήγαινα, ήταν χωράφια, αυλές και τα λοιπά. Γεια σας, έλεγα, μπουγάδες. Και μετά, όταν έφτασα, είδα ότι ο χάρτης έγραφε από κάτω δρόμος υποχάραξη. Με ψηλό γράμμα. Δεν ξέρω, έχει ανοίξει ο δρόμος μετά από τόσα χρόνια. Πότε είχες πάει? Έχει ανοίξει. Καμία εικοσαετία. Όχι, εγώ είχα πάει το 2000. Α, και εγώ καμία εικοσαετία. Το 2000 είχα πάει εγώ. Δείξω και λίγο νωρίτερα. Κάπου εκεί, λοιπόν, κάπου εκεί. Αν έχει πάει Φέι το 2000, νομίζω ότι το 2024 είναι η χρονιά που πρέπει να ξαναεπιστρέψει. Ναι, νομίζω πρέπει να το δούμε κάποια στιγμή. Κάτσε, να έρθουν κοντά οι άλλοι, να ξανάρθουμε κι εμείς. Ένας-ένας. Λεωνίδα, αυτή την εποχή που μιλάμε, γιατί ο Έλληνας συνήθως πάει Ιούλιο ή κυρίως Αύγουστο, τι τουρίστες έρχονται? Κοίταξε, έχει πάρα πολλούς, έχει από όλο τον κόσμο. Έχει πάρα πολλούς Γάλλους. Έχει από Βραζιλία, από Μεξικό. Έχει από όλο τον κόσμο. Και από πού δεν έχει. Πλέον η Μήλος είναι παγκοσμίου γνωστή. Έχει τραβάει, είναι πόλος έκτης για όλο τον κόσμο. Μπράβο. Και πραγματικά μου κάνει εντύπωση, έρχονται από μέρη που έχω ταξιδέψει. Δηλαδή από Χιλή, από Αργεντινή, από Παταγωνία έρχεται κόσμος εδώ. Έχεις συναντήσει κόσμο δηλαδή που έχεις πετύχει εσύ σε δικά σου ταξίδια? Πάρα πολλές φορές. Απίστευτο είναι αυτό. Πάρα πολλές. Κάνω αρκετή καλή διαφήμιση εγώ στο. Τους έχεις γνωρίσει και έρχονται, εντάξει, έτσι είναι, το καταλαβαίνω. Πάρα πολύ. Και μετά ξέρεις τι, έρχονται εδώ πέρα και μόλις ακούω εγώ κάποια χώρα που έχω σκεφτεί. Έχω πράγματα να πω. Χαίρεσαι, ναι, σωστό. Ξέρεις τι με στεναχωρεί μόνο, βρε Λεωνίδα, ότι έχουν φτάσει το κόστος στα ακτοπλοϊκά εισιτήρια στα ύψη και για μια μέση ελληνική οικογένεια είναι απαγορευτικά τα νησιά. Δείχναμε χθες κάρτες με Μνάξο, με Πάρο και στη Μήλο, φαντάζομαι. Είναι πάρα πολύ ακριβά. Είναι πάρα πολύ ακριβά, θα συμφωνήσω. Ίσως θα πρέπει να κάνει κάτι η πολιτεία ώστε τα εισιτήρια να μείνουν σε κάποιο επίπεδο σταθερό και όχι κάθε ακτοπλοϊκή γραμμή να τα βάζει όπως θέλει. Συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι υπάρχουν και κάποια καταλήμματα τα οποία μπορεί κάποιος Έλληνας μέσος να χρησιμοποιήσει, καθώς γίνεται ένας οργασμός εδώ πέρα από σπίτια που χτίζονται, οπότε θα υπάρχει διαθυμότητα και αυτό κάποια στιγμή θα καταλαγιάσει και οι τιμές στα δωμάτια θα πέσουν. Χτίζονται, φαντάζομαι, με παραδοσιακό χρώμα, έτσι. Με μέτρο. Όχι απλά να μην το διαλύσουν το νησί. Κοίταξε, υπάρχει ένα μέτρο, υπάρχουν κανόνες. Το νησί
κρατάει κάποια παραδοσιακή όψη. Ένα χρώμα. Ένα χρώμα. Κάπου θα γίνονται και υπερβολές, καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω πώς. Αλλά κοίταξε να δεις, μόνο και μόνο που βγαίνεις από το σπίτι σου και βλέπεις αυτό. Και από όποιο μέρος και να είσαι στη Μήλο, βλέπεις θάλασσα. Κοίτα τώρα εκεί ομορφιά. Κάπως είναι έτσι φτιαγμένο το νησί. Είναι απίστευτη η θάλασσα στη... Παίρνεις εικόνες να ξοδεύεις, Λεωνίδα, όπου κι αν είσαι. Τι καλό ετοιμάζεις σήμερα. Έχω ένα λιχούδι εδώ δίπλα, τον Κωστή τον Μπλάτζο, με όλα αυτά τα θαλασσινά τρελαίνεται. Για δώσ' του λίγο ένα μενού. Δηλαδή να κάνει τον μπανάκι μου σε αυτά τα νερά και να έχει ανοίξει κι άλλο η όρεξη. Ναι. Δεν έβαλα την κουζίνα να μαγειρέψει κάτι πρωί-πρωί. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Όχι, δεν χρειάζεται. Αλλά... Θα έρθω εγώ στην κουζίνα να μου πείτε τι έχει. Το φρέσκο ψάρι είναι αυτό που κυριαρχεί και από εκεί πέρα εγώ σαν ταξιδιώτης προσπαθώ κάθε χρόνο βρίσκοντας κάποια ωραία πιάτα ταξιδιά μου, προσπαθώ και κάποια τα παίρνω και στο μαγαζί μου. Κάποιο Περουβιάνο σερβίτσι που είχα φέρει από το Περού. Πρώτο ταξίδι δικό σου όταν τελειώσει ο κύκλος ο καλοκαιρινός της Μήλου. Λοιπόν, φέτος το ταξίδι έχει πάλι Κεντρική και Νότια Αμερική. Ξεκινάω Γουατεμάλα. Από Γουατεμάλα θα πάω στο Μπελίζ, στον κόντο τη Φλόριντα για καταδύσεις, Εκουαδόρ και νησιά Γαλάπαγκος, νησιά του Πάσχα και αν όλα πάνε καλά θα εκδηλώσω ένα όνειρό μου μεγάλο. Και ξαναγυρίζει. Και καλό Πάσχα που λέγει ο Κωστής. Και μετά γυρίζουμε για την επόμενη σεζόν. Λεωνίδα, εύχομαι να έχετε υπέροχη σεζόν, ωραίο καλοκαίρι, ωραίους ανθρώπους, να περάσετε τέλεια και εμείς θα σου κάνουμε δώρο τώρα βόλτα στη Σκύρο. Έχουμε κάνει αποστολή με τη Μαρία την Μπουρνιά στη Σκύρο, πανέμορφο νησί. Και θα δούμε πολύ ωραία πράγματα. Μας ακολουθείς? Σας ακολουθώ 100% και σας περιμένω στη Μήλο Φέη. Ευχαριστούμε. Έχω αφήσει ένα μήνυμα για σένα και τον Νίκο. Σας περιμένω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Φύγαμε για Σκύρο. Χαιρετάμε Μήλο, πάμε Σκύρο.